Καλησπέρα σε ένα ακόμη βίντεο μου στο κανάλι μου στο Σάχτσαρο. Σήμερα παίζουμε Ελβετία-Ιταλία στο Euro στο 24, στο FC στο 24 το παίζουμε και είναι της φάσης των 16 και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το μάτς. Η Ιταλία έχει κατοχή της μπάλας και ξεκίνησε το πρώτο ημίχρονο. Πάμε τώρα, τους έχουμε. Έλα. Ωραία. Πάμε τώρα. Τους έχουμε, όχι. Μας πήραν την μπάλα. Έλα τώρα. Έλα. Ωραία. Έχουμε μπάλα. Ξανά έχουμε πάλι μπάλα. Ωραία. Πάμε τώρα. Πάμε τώρα να ανέβουμε στην περιοχή τους. Ανεβαίνουμε τώρα στην περιοχή τους. Δεν έχουμε καλή κάλυψη. Έλα. Δώσε εδώ. Πήγαμε να δώσουμε πάσα, αλλά η κεφαλιά δεν βγήκε και τόσο ωραία. Ωραία, ξανά έχουμε πάλι μπάλα. Έλα. Όχι, έλα ρε φίλε. Έλα. Λίγο ήθελε, δεν πειράζει. Θα δώσουμε πίσω. Πάμε τώρα να ανέβουμε. Έλα. Το ψαλιδάκι καλό. Έλα. Πάμε τώρα, το έχουμε. Όχι, θα μας βάλουν το... Όχι. 1-0. Ιταλία-Ελβετία. Έχουμε κατοχή της μπάλας. Πάμε τώρα. Ανέβα. Πάμε τώρα, ανεβαίνουμε. Και είναι πλάγιο για την Ελβετία. Το έχουμε. Ωραία. Έλα. Έλα. Λίγο ήθελε. Ωραία. Έχουμε πάλι μπάλα. Ανέβα. Ανέβα ρε φίλε. Δώσε. Κεφαλιά, καλά. Έλα, πάμε τώρα, το έχουμε. Κάνε κάτι. Ωραία. Έχουμε πάλι μπάλα. Πάμε τώρα να ανέβουμε στην περιοχή τους. Δεν έχουμε καλή κάλυψη. Έλα τώρα. Πάλι μας την μπλοκάρανε και είναι πλάγιο για την Ιταλία. Το έχουμε τώρα. Ωραία. Ξανά έχουμε μπάλα. Πάμε τώρα. Όχι. Τι πήγαμε, τι κάναμε. Έλα τώρα. Έλα, όχι. Θα μας το βάλει. Ανεβείτε ρε φίλε. Ανέβα. Ωραία. Όχι. Έλα ρε φίλε, μπράβο. Αυτός. Και είναι corner για την Ιταλία. Στα 31 λεπτά του παιχνιδιού, στο πρώτο ημίχρονο. Έλα, μπράβο.
Αυτό είναι. Έλα λίγο, ανέβηκε λίγο. Πάμε τώρα. Το έχουμε. Ωραία. Έλα το γκολ. Α. Ο παίχτης πάει. Here I come. Oh, here I come. Ο παίχτης μου πάει. Ωραία. Διώξε. Ρε φέρει σφύρα. Ο παίχτης μου έχει διαλυθεί. Ωραία, αλλάξαμε τον παίχτη. Ναι, μας χτύπησε άσχημα. Ωραία, έχουμε μπάλα. Πάμε τώρα. Ανεβαίνουμε τώρα. Όχι. Μας χορεύουν κανονικά οι Ιταλοί. Ωραία. Μπράβο. Αυτός εσύ. Ωραία. Τώρα με πάσες. Ανέβα τώρα. Ανεβαίνουμε τώρα. Το γκολ. 1-1 στο 1 λεπτό του παιχνιδιού πριν λήξει ο αγώνας. Στο 1 λεπτό, δηλαδή στα 45 λεπτά το βάλαμε. Και τελείωσε το πρώτο ημίχρονο, πάμε τώρα για το δεύτερο ημίχρονο. Έχουμε κατοχή της μπάλας και ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Το έχουμε. Πάμε τώρα. Έλα τώρα. Μια μπάλα προσπαθούμε να πάρουμε, αλλά μας την παίρνουμε. Έλα. Ωραία. Εδώ έκανε το λάθος. Και είναι offside. Η κατοχή της μπάλας είναι της Ιταλίας. Έλα τώρα. Το έχουμε. Όχι. Έλα. Έλα. Ωραία. Έχουμε μπάλα, αλλά κάναμε φάουλ. Πάμε τώρα, το έχουμε. Ωραία. Τρέχουμε τώρα σε μεγάλη περιοχή. Δεν έχουμε καλή κάλυψη, όχι. Τρέχα λίγο. Σαν την αργή μου χελώ να πας. Δείτε εδώ, μια κεφαλιά δεν μπορούμε να κάνουμε. Ωραία. Ωραία, πολύ καλά αυτό. Πάμε τώρα με πάσες. Μπάλα πρέπει να κρατήσουμε. Ειδικά την μπάλα πρέπει να την κρατήσουμε. Ωραία. Τρέχουμε τώρα. Γκολ. 2-1. Σε 60 λεπτά του παιχνιδιού, Ελβετία-Ιταλία. Δείτε εδώ τώρα. Τι έκανε εκεί. Αλλού ήθελε να δώσει, αλλού έδωσε. Άλλος πέφτει. Ωραία, ανεβαίνουμε τώρα. Γκολ. Έλα τώρα. Έλα τώρα. Λάθος
πάσα έδωσε. Έλα τώρα, μέτρα τώρα να έφερει. Μπράβο, το μέτρησε. Και είναι πρώτη αλλαγή για την Ιταλία στο δεύτερο ημίχρονο, στα 68 λεπτά του παιχνιδιού. Τι ήταν αυτό τώρα? Ανεβαίνει στη δικιά μας περιοχή. Έλα τώρα, πάλι φάουλ. Ωραία. Διώχνουμε. Ωραία, καλά πάμε. Δώσε εδώ πάσα. Θα σε πάρει πάσα, αλλά δεν είναι καλή πάσα. Πάλι φάουλ. Έχουμε ρημαχτεί με τα φάουλ. Έλα τώρα. Δώσε, ωραία. 63 πάσες κάναμε εμείς. Έλα. Όχι. Έλα τώρα. Πρέπει να κρατήσουμε το μάτι. Ωραία. Και είναι πάλι για τους Ιταλούς. Όχι. Έλα. Ωραία. Μπράβο. Έξω η μπάλα. Και είναι κόρνερ. Δείτε εδώ. Μεγάλη μάχη. Ωραία. Και είναι κόρνερ για την Ιταλία. Όχι. Έχουμε την κατοχή της μπάλας. Πάμε τώρα. Δώσε εδώ. Δώσε, ωραία. Τρέχουμε τώρα. Και είναι πλάγιο για ποιον? Ναι, είναι για την Ελβετία το πλάγιο. Αλλά μέχρι να βγει η μπάλα έξω. A few moments later. Όχι, λάθος πάσα. Επιχειρήσαμε μία πάσα, κακή όμως. Έλα. Έλα τώρα. Ωραία, και είναι πλάγιο για την Ιταλία. Πάλι αλλαγή για την Ιταλία. Ωραία. Η πρώτη μας αλλαγή στο παιχνίδι, βλέπετε εδώ. Στα 89 λεπτά του παιχνιδιού. Διώχνουμε. Ωραία. Μόνος. Έλα τώρα. Και ήταν καλό. Έλα. Διώχνουμε. Και τελείωσε το παιχνίδι. Ελβετία-Ιταλία 2-2. Αυτό ήταν το σημερινό το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, δηλαδή subscribe.
και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται κι άλλες ειδοποιήσεις για όσα βίντεο ανεβάζουμε. Αυτό έχω να πω. Καλή συνέχεια και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.